Κοίτα να δεις, δεν σε περιμένω άλλο. Εγώ πάω και αν δεν σηκωθείς τώρα, όλα στον πατέρα σου. Αμάν μόνο με σταύρωσες. Ναι καλά, σιγά πάω. Γαμώτο. Χάσατε το σκύλο σας. Ναι. Υποψιάζεστε απαγωγή. Αν θες να ξαναδείς τη Γιγή να ζει, θέλω 10 εκατομμύρια ευρώ μέχρι αύριο. Ωχ, Θεέ μου, γιατί σε μένα, γιατί? Σωτήρη! Φέρε τα πυροτεχνήματα! Απόδραση. Δεν θα ξαναγυρίσω ποτέ εκεί! Θα ακούς μιλού, ποτέ! Γιατί Πλούτο, γιατί? Τα βράδια, ο μη καίγεται στο κρεβάτι μου! Μένει πως, ο κοινικός detective. Είδες τι φοράει αυτή? Είναι κάποια μάρκα. Δεν νομίζω. Τι τροπή. Μάγκες, από πλατεία δεν νόμιζα να περάσω σκυλί. Πάμε κάπου αλλού. Θέλω ένα σπρεζάκι. Κι εγώ. Κοίτα, το κινητό μου είναι touchscreen. Σιγά και εμένα. Εμένα έχει και 16 για μνήμη. Α, εμένα 8. Σε τρώω. Δεν αφήνουμε τους καφέδες με τα σκύλα, λέω εγώ. Το βλέπεις αυτόν? Μένει Πετρούπολη. Μη πεις κοντό, ρε! Μη πεις κοντό! Δεν σας είπα τίποτα, κύριε. Αφήστε με ήσυχο, εγώ το που σας είδα. Να το ορίστε, με λες κοντό! Δεν θα σου στείλω εξώδικα! Θα προτιμούσα σοκολατάκια. Δεν ξέρεις πως είμαι εγώ! Δίκιο έχετε. Δεν ξέρω. Όργανο! Με χτύπησε! Φέρτε μου ένα όργανο! Did you ask for an organ? Screw you, Phantom of the Opera! Φέρτε μου ένα όργανο, είπα! Did you ask for an organ? Screw you, Derek from the Grey's Anatomy with a perfect hair! Φέρτε μου ένα όργανο, είπα! Ποιος είναι αυτός ο τύπος με τα υπέροχα τα μαλάκια? Ετοιμάσου να νιώσει δερένια μου γροθιά. Μπάσταρδε. Το τσι μου είναι πολύ δυνατό για τις πενταριώδεις τεχνικές σου. Δεν έπρεπε να πηδήξεις τη μάντρα. Ναι, έχουμε ραντεβού με τη Συριανίδη. Τι θα γίνει ρε μάγκες, θα το βρούμε το βρωμόσκυλο. Χάρε τι παίζει, γιατί είμαι ντυμένος με αυτά τα φλόρικα. Σιανίδης. Σκύλος. Σιανίδης. Σκύλος. Σιανίδης. Σκύλος. Δεν έκανα τίποτα εγώ. Η κατσίκα έφταγε. Θέλω να είμαι η Κέλλη. Η Κέλλη. Δεν θα να γίνεις λίγο σκυλί. Να πάρουμε για τα λεφτά από τη γιαγιάκα. Μήπως θα πάω στον περίπτωση να σου πάρω και τσιγάρα? Συγγνώμη, δεν με καταλάβατε. Το σκύλι μου σας ζήτησα, δεν θέλω άντρα. Άντρες, έχω σας θέλω. Περνάει ακόμα η μπογιά μου.